Καλησπέρα. Σκοπός του βίντεο αυτού είναι να δούμε τελικά για την κλάση του Tecno 293, το οποίο είναι η ιστιοσανίδα, να δούμε τελικά ποια είναι τα ley line στα όρτσα σημεία και ποια είναι τα ley line στα πρίμα σημεία. Δεν έχω καταφέρει να βρω πληροφορίες στο διαδίκτυο. Ο τρόπος που χρησιμοποίησα για να βρω τελικά πού περίπου είναι αυτά τα ley line, ποια είναι τα VMG για τα όρτσα και τα πρίμα, είναι tracker από πανευρωπαϊκούς και παγκόσμιους αγώνες. Η διαδικασία που ακολουθήσαμε με τα tracker είναι να βρούμε, είδαμε τη δεξίνεμη και την αριστερίνεμη πλεύση των περισσότερων σκαφών και βρήκαμε τη γωνία μεταξύ των δύο πλεύσεων, τη διαιρέσαμε δια του 2 και τη γωνία που βρήκαμε, αυτή ήταν για μας η ley line που ακολουθήσανε τα σκάφη. Εφόσον την ακολουθήσανε οι πρώτοι και σχεδόν ο περισσότερος στόλος, θεωρήσαμε ότι αυτές ήταν οι ley line, αυτές ήταν οι γωνίες που έπρεπε να ακολουθηθούν για τα όρτσα σημεία. Το αντίστοιχο κάναμε και στα πρίμα. Βρήκαμε τις δεξίνεμες και αριστερίνεμες πλεύσεις, βρήκαμε τη μεταξύ τους γωνία, τη διαιρέσαμε δια του 2 και την αφαιρέσαμε από το 180. Οπότε εκεί βρήκαμε περίπου πόσο κοντά ή μακριά ήταν από τα δευτερόπριμα η πορεία τους, αν ήταν πιο ανοιχτή ή πιο κλειστή. Στο πρώτο παράδειγμα, οι πρώτοι ταξιδέψανε με γωνία 62 μοίρες στα όρτσα, το οποίο είναι αρκετά μακριά από το 45 που τελικά πιστεύαμε. Στο δεύτερο παράδειγμα, στο δεύτερο tracker μάλλον, είδαμε ότι οι πρώτοι ταξιδέψανε με γωνία 60 μοίρες στα όρτσα και η καλύτερη γωνία που βρήκαμε στα όρτσα ήταν στις 55 μοίρες. Ομολογώ ότι δεν έχω δει πάρα πολλά tracker, αλλά τα πιο πολλά που είδα ήταν εκεί ανάμεσα σε αυτές τις μοίρες. Πάμε λοιπόν να δούμε και τα πρίμα. Να διευκρινίσω, οι συνθήκες δεν είναι για πλεύσεις κατάπριμα με κυκλικό pumping, είναι συνθήκες όπου οι αθλητές κάνουν pumping προκειμένου να πλανάρουν, να πιάσουν ταχύτητες για να φτάσουν νωρίτερα στο πρίμα σημείο. Στο πρώτο παράδειγμα, το οποίο ήταν ένα καλό παράδειγμα, η γωνία που πιάσανε ήταν 139 μοίρες ο πρώτος, άρα ήταν δευτερόπριμα και πιο βαθιά ακόμα, πιο ανοιχτή πλεύση, πάνω από 135 μοίρες. Στο επόμενο παράδειγμα, οι πρώτοι αθλητές ήταν στις 125 μοίρες, πιο κλειστή δηλαδή από τα δευτερόπριμα, δηλαδή δεν ήταν τόσο βαθιά όσο είχε μπει ο πρώτος στο προηγούμενο παράδειγμα. Επόμενο παράδειγμα, βρήκαμε 134 μοίρες, οπότε είναι, θα λέγαμε, ουσιαστικά δευτερόπριμα. 135 είναι τα δευτερόπριμα, 134 είχε ο πρώτος. Και τελευταίο παράδειγμα, καλύτερη γωνία που βρήκαμε, η πιο βαθιά γωνία που βρήκαμε ήταν στις 141 μοίρες. Στον συγκεκριμένο αγώνα, τον οποίο τον έχω παρακολουθήσει κιόλας, ο αθλητής τράβηξε πάρα πολύ δυνατά, πάρα πολύ τεχνικά και κατάφερε να είναι πλαναριστός στα πρίμα, στα δεύτερα πρίμα ουσιαστικά, λόγω του πάρα πολύ καλού pumping που έκανε. Είναι η πιο βαθιά γωνία που βρήκα. Οπότε, σε γενικές γραμμές, από αυτή την έρευνα, η οποία βασίζεται σε tracker, θεωρούμε ότι τα tracker είναι έγκυρα. Βέβαια, κρατάω επιφύλαξη, διότι είναι ένα tracker το οποίο το βλέπουμε σε μια οθόνη και μπορεί καμιά φορά οι αναλογίες να μην είναι σωστές. Παρ' όλα αυτά, βάσει αυτής της έρευνας, είδαμε ότι όσο αφορά τα όρτσα, οι γωνίες που βρήκαμε για τα ley line κυμαίνονται από 55 έως 60 μοίρες περίπου. Θέλω να πιστεύω ότι υπάρχουν και πιο κλειστές γωνίες στα όρτσα. Όσο αφορά τα πρίμα πάντα μιλάω χωρίς κυκλικό κατάπριμα, μιλάω για πρίμα τα οποία προσπαθούμε να πιάσουμε ταχύτητα για να φτάσουμε γρήγορα στο πρίμα σημείο. Οι γωνίες που βρήκαμε ήταν με την πιο κλειστή γωνία στις 125 μοίρες και την πιο βαθιά στις 140-141 μοίρες. Θεωρώ ότι το 135 μοίρες τα πρίμα ley line είναι μια εφικτή γωνία για τους καλούς αναβάτες. Όποιος έχει πληροφορίες έγκυρες, παρακαλώ ας αφήσει ένα μήνυμα στα σχόλια όσο αφορά τις γωνίες των ley line ή αλλιώς τα VMG στα όρτσα και στα πρίμα. Ευχαριστώ, καλό απόγευμα.